πικάντικα χοιρινά παϊδάκια. 2 κιλά χοιρινά παϊδάκια, baby back ribs ή spare ribs. 40 γραμμάρια ζάχαρη καστανή. 1 κουταλιά της σούπας καυτερή πάπρικα. 1 κουταλάκι του γλυκού καπνιστή πάπρικα. 1/4 του κουταλιού του γλυκού γαρίφαλο τριμμένο. 1 σκελίδα σκόρδο πολιτοποιημένη. 3 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. 3 κουταλιές της σούπας ξύδι βαλσάμικο. Ξύσμα από μισό πορτοκάλι. Βάζουμε όλα τα υλικά της πικάντικης σάλτσας σε ένα μπολ. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Ανακατεύουμε καλά μέχρι να σχηματιστεί μια πάστα μέτριας πυκνότητας. Παίρνουμε ένα ταψί, τοποθετούμε μέσα μια σχάρα με ποδαράκια. Ακουμπάμε πάνω τα παϊδάκια. Αλατίζουμε καλά το κομμάτι του κρέατος. Με τα δάχτυλά μας παίρνουμε μικρές ποσότητες από την πικάντικη σάλτσα και καλύπτουμε καλά όλη την επιφάνεια του κομματιού. Ρίχνουμε ένα ποτήρι νερό και βάζουμε το ταψί σε προθερμασμένο φούρνο στους 200 βαθμούς. Ψήνουμε από τη μία πλευρά για 20 περίπου λεπτά. Γυρίζουμε το κρέας και συνεχίζουμε το ψήσιμο. Αυτό το κάνουμε μέχρι να ροδίσουν καλά όλες οι πλευρές του κομματιού. Αν μας έχει περισσέψει η πικάντικη πάστα, βγάζουμε το κρέας από το φούρνο και το αλήφουμε μία ακόμη στρώση με ένα πινέλο. Έτσι τα παϊδάκια γίνονται πιο νόστιμα και πιο ζουμερά. Χαμηλώνουμε τη θερμοκρασία του φούρνου στους 180 βαθμούς. Ψήνουμε για μία ώρα ακόμη. Αν το κομμάτι με τα παϊδάκια μας έχει αρκετό ψαχνό, θα χρειαστεί περισσότερο ψήσιμο. Συνολικά, ο χρόνος του ψησίματος είναι στις 2 ώρες. Αν όμως τα παϊδάκια έχουν παραπάνω κρέας, χρειάζεται γύρω στις 3. Στο ταψί, μαζί με το ελάχιστο νερό που θα έχει απομείνει, θα έχουν πέσει και λιπάκια και σταγόνες από την πικάντικη σάλτσα. Αυτό το μείγμα το μαζεύουμε και το χρησιμοποιούμε για να σερβίρουμε τα παϊδάκια. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.